Λοιπόν, έτσι χωρίς εισαγωγή αρχίζω με τη μία. Τραγούδαγαν οι TXC το 97, αν δεν κάνω λάθος. Μαζί μας σήμερα το απόγευμα ο Χρήστος ο Πιστόλιας και η Έλενα Ζαβιτσάνου. Χρήστο, πώς είναι η καθημερινότητα του Pro πλέον? Η καθημερινότητα του Pro δεν διαφέρει πολύ από την καθημερινότητα του ερασιτέχνη, τουλάχιστον για μένα. Στόχος μου είναι η συνεχής βελτίωση. Βέβαια τώρα το επίπεδο έχει αλλάξει, είναι λίγο πιο, ας το πούμε, ανεβασμένο, είναι λίγο περισσότερες οι απαιτήσεις. Αλλά οι στόχοι είναι ακριβώς οι ίδιοι που είχα και πριν. Να είμαι κάθε φορά, κάθε εμφάνιση και καλύτερος. Και πιστεύω ότι είχα πετύχει μέχρι τώρα. Στην συγκεκριμένη φάση, ειδικά μετά τους αγώνες, το Diamond Cup που έγινε στις 25 νομίζω Νοέμβρη, δεν πήρα ούτε μία μέρα off από το γυμναστήριο, γιατί πιστεύω ότι, όπως αποφάσισε και με τον προπονητή μου, ένας μήνας δηλαδή μετά τους αγώνες είναι η καλύτερη περίοδος για να βάλεις μυϊκή μάζα. Είναι ό,τι καλύτερο, το σώμα είναι σαν σουγκάρι και τα δέχεται στην κυριολεξία όλα. Όπως και έγινε και υπήρχε μια τρομερή πρόοδος αυτό το μήνα. Και από εκεί και πέρα συνεχίζουμε να βελτιωνόμαστε όσο δυνατόν περισσότερο. Αυτό το off-season προφανώς δεν θα κρατήσει επαόριστον. Είναι ο σκοπός σου, θυμάμαι, το είχαμε πει στη συνέντευξή μας, μέχρι το τέλος του 2017. Ναι. Σκέφτεσαι? Ναι, στόχος είναι ένας ευρωπαϊκός αγώνας, κάποια στιγμή στο τέλος του 2017. Οι δύο αγώνες που έχω στα μπάρι, να το πω και έτσι, είναι το Nordic Pro στη Φιλανδία που είναι νομίζω αρχές Οκτώβρη. Έχει βγει ημερομηνία, νομίζω είναι 8 ή 10 Οκτώβρη, κάπου εκεί πέρα. Και το San Marino Pro το οποίο είναι αρχές Δεκέμβρη, που δεν έχει βγει ακόμα ημερομηνία, αλλά συνήθως είναι όπως και πέρσι. Μάλιστα. Θα δω σε ποιον αγώνα από τους δύο θα είμαι καλύτερα. Νομίζω ότι, εντάξει, είναι μια αλλαγή τώρα αυτή για την προετοιμασία σου και για αυτό που θα ακολουθήσει. Με βάση, μάλλον για να το πούμε λίγο σωστότερα, η όλη αυτή προσπάθεια έχει αρχίσει με έναν άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται στην άλλη άκρη της γης εισαγωγικά, τον Άντριο Βου, που θα ήθελα να πεις λίγα λόγια για το πώς ξεκίνησε αυτή η προετοιμασία και πώς είναι να δουλεύεις με έναν άνθρωπο που ίσως να είναι σε κάποια μέτρα και σταθμά άλλα ξέχωρα από τα δικά μας. Ναι, σίγουρα αυτό έχεις απόλυτο δίκιο. Η συνεργασία μας ξεκίνησε μία εβδομάδα, νομίζω ήταν πριν το Diamond Cup. Εγώ ήμουν στην τελική ευθεία που λέμε και έψαχνα έναν προπονητή ο οποίος θα με βοηθήσει μετά τον αγώνα να βάλω μυϊκή μάζα για το off-season, δηλαδή κάποιον προπονητή απ' έξω. Πιο πολύ στο θέμα της διατροφής. Του είχα στείλει ένα mail μία εβδομάδα πριν, θυμάμαι, που του ζητούσα ουσιαστικά τη βοήθειά του και ήταν απίστευτο γιατί μου απάντησε σε 5 λεπτά στην κυριολεξία. Δηλαδή είχα ένα mail από αυτόν και ξεκινήσαμε να μιλάμε. Και ο ίδιος προσφέρθηκε ουσιαστικά να με βοηθήσει για τον Diamond Cup την τελευταία εβδομάδα. Όπως και έκανε. Ήταν, εντάξει, η εμπειρία μου από αυτή την τελευταία εβδομάδα, επειδή, εντάξει, είναι σπάνιο ένας προπονητής ο οποίος δεν με ήξερε. Δηλαδή μόνο το όνομά μου ήξερε και 2-3 φωτογραφίες που του έστειλα εκείνη τη στιγμή, να με πιάνει και να με βγάζει σε τέτοια κατάσταση που με έβγαλε. Ήταν πολύ δυνατή εμπειρία, δηλαδή σκέψου ότι μου ζητούσε φωτογραφίες να του στείλω μετά από κάθε γεύμα για την τελευταία εβδομάδα, δηλαδή μιλάμε για άλλα επίπεδα επαγγελματισμού. Ναι, δηλαδή μετά από κάθε γεύμα του έστειλα φωτογραφίες και μου λέγει ακριβώς τι πρέπει να φάω, τι πρέπει να πιω κτλ. Ναι, έτσι ξεκίνησε ουσιαστικά η συνεργασία μας και από εκεί και πέρα συνεχίστηκε και συνεχίζεται και θα συνεχιστεί από τη δικιά μου την πλευρά. Να πούμε εδώ σε αυτό το σημείο και θα κάνω και την ανάλογη ερώτηση ότι ο άνθρωπος αυτός βοηθάει τώρα την προετοιμασία της και την Ελένη, θα μας τα πει σε λίγο. Ούτως ή άλλως όποιος ακολουθεί την Ελένη στο Instagram ή την παρακολουθεί μέσω Facebook, είναι πολύ εμφανής η αποδοτικότητα της δουλειάς της. Θα τα πούμε σε λίγο, κρατηθείτε. Λέμε κρατήσω. Χρήσου, άλλη μια αλλαγή που έκανες ήταν η αλλαγή
που πλέον είσαι αθλητής της Superior μέσω του Muscle Club. Δύο λογάκια για τη συνεργασία σας. Η συνεργασία μου με τη Superior ξεκίνησε, μάλλον με πλησίασε ο Τάσος ο Μισελής, τον οποίο γνωρίζω από το 2011, που ήταν αρκετά παλιά, δηλαδή γνωριζόμαστε, και με τον Θανάση τον Ιφαντόπουλο, με πλησιάσανε και μου ζητήσαν αν θέλω να συνεργαστώ με την Superior και εννοείται με το Muscle Club, διότι μέσω του Muscle Club ουσιαστικά. Έτσι ξεκίνησε μια συνεργασία, όπως έχω υπογράψει και το συμβόλαιο με τη Superior και είμαι πλέον αθλητής. Είναι με μεγάλη μου χαρά, δηλαδή δεν το συζητάω και με βοηθάει τρομακτικά, δηλαδή τα συμπληρώματα πιστεύω ότι είναι από τα καλύτερα αυτή τη στιγμή στην αγορά και τα χρησιμοποιώ όλα και είναι αρκετά μεγάλη διαφορά. Άλλη μια συνεργασία που έκανε ο Χρήστος και τη δείξαμε κι εμείς στο φόρουμ τελευταία ήταν με το γυμναστήριο, το καινούργιο γυμναστήριο, το New York, το οποίο βρίσκεται στον πύργο των Αθηνών, είναι στο κέντρο της Αθήνας. Ναι. Εγώ παιδιά δεν τα ξέρω αυτά. Στον πύργο των Αθηνών δεν είμαστε λίγο με την Αθήνα, δεν τα πάμε καλά. Βλέποντας τις φωτογραφίες από το New York Gym, είδα ότι είναι κάτι ξεχωριστό. Και πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία, πώς είναι οι προπονήσεις εκεί, σε ένα χώρο τέτοιου... Λοιπόν, ο χώρος καταρχάς είναι φανταστικός. Εγώ είχα πάει από περιέργεια να δω το γυμναστήριο, επειδή είναι λίγο μακριά. Είναι περίπου δηλαδή μισή ώρα με το αυτοκίνητο για να πάω, οπότε δεν με βόλευε. Είχα πάει από περιέργεια να κάνω μια προπόνηση στο γυμναστήριο. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Είναι ένα γυμναστήριο το οποίο είναι λίγο πιο... Το επίπεδο του είναι λίγο πολύ καλύτερο από το γυμναστήριο. Ναι, είναι... Έτσι με πλησίασε, είχα μια συζήτηση με τον Αλέξη τον Διαμαντόπουλο, ο οποίος είναι ιδιοκτήτης του New York Club. Και έτσι ξεκινήσαμε μια πολύ ευχάριστη συνεργασία, στην οποία ουσιαστικά θα αλληλοβοηθιόμαστε, βοηθάμε ένας τον άλλον, για να... Έτσι, εγώ θα βοηθάω και το γυμναστήριο όσον αφορά τη διαφήμιση μέσω social media κτλ. Και ο Αλέξης ο Διαμαντόπουλος θα βοηθάει εμένα. Είναι ένα φανταστικό γυμναστήριο, φανταστικός χώρος. Δηλαδή, όποιος δεν έχει πάει να γυμναστεί εκεί πέρα, το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Είναι φοβερά και τα μηχανήματα και ως κλίμα. Είναι λίγο έτσι, ας το πούμε, λίγο πιο. Κοντά στα δικά μας. Κοντά στα δικά μας μέτρα και σταθμά ακριβώς. Είναι πολύ όμορφο το κλίμα, πολύ ωραίος χώρος, καθαρός. Φοβερά τα μηχανήματα και πραγματικά το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Να πάει οποιοδήποτε. Για να μην, επειδή τα παιδιά έχουν να κάνουν και προπόνηση μετά, ίσως θα δείτε και μερικές φωτογραφίες από το New York Gym με τον Χρήστο σήμερα, αν είμαστε τυχεροί και πάμε και μουσικά με την προπόνηση, θα δούμε. Αφήνοντας λίγο τον Χρήστο, θέλω να πιάσω την Έλενα, την οποία, όπως προείπα στην εισαγωγή μου, όποιος την ακολουθεί βλέπει μια διαφορά στην ποιότητα της δουλειάς της και σε αυτό το πράγμα που έχει βγάλει φέτος, όσο μπορούμε να το δούμε μέσα από μια φωτογραφία ή από ένα βίντεο. Έλενα, με τη δική σου τη σειρά, τι είναι αυτό το πράγμα που σε κάνει φέτος να βγάζεις τόσο καλά πράγματα? Εντάξει, πιστεύω σίγουρα έχει σημασία ότι με το που είδα τι έκανε ο Άντριου με τον Χριστό, λέω πάω κι εγώ εκεί. Ξεκίνησα από το Δεκέμβρη προετοιμασία, σιγά σιγά, χωρίς να ξέρω ποιον αγώνα θα επιλέξω τελικά. Πολύ σιγά, όχι με λίγο φαΐ, εντάξει, καμία σχέση βέβαια με το φαΐ που τρώει τώρα ο Χρήστος. Αρχίσαμε προετοιμασία και έβλεπα το σώμα μου συνέχεια να μεταμορφώνεται και ελπίζω να πάνε όλα καλά. Προς το παρόν περιμένουμε, έχουμε ακόμα περιθώριο βελτίωσης. Με ποιον είναι ο Βου πιο καλός? Με ποιον είναι πιο ελαστικός? Με τον Χρήστο? Πιο ελαστικός. Ναι, με τον Χρήστο είναι πιο ελαστικός. Με κανέναν. Με κανέναν. Όταν λέει αυτό, είναι πρέπει αυτό. να είναι αυτό. Ναι. Και έτσι νομίζω ότι... Άμα αρχίσεις και κάνεις εκπτώσεις, μετά ναι, κάτι δεν θα πάει καλά. Κάτι δεν θα πάει καλά. Να σας πω εδώ ότι νομίζω ότι δεν το είπα πριν στα παιδιά που ήπιαμε ένα καφέ.
Όταν ήρθαν τα παιδιά και πάρκαραν, με το που κατέβηκαν και είδα την Έλενα, φαίνεται ότι έχει κάνει από το πρόσωπο, με την έννοια της καλής της ποιοτικής δουλειάς. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά, αλλά παρόλο που φαίνεται ότι είσαι κομμένη, φαίνεσαι ταυτόχρονα ξεκούραστη. Δεν ξέρω αν το λέω σωστά, Ναι. αλλά αυτό το πράγμα είδα εγώ, δεν είδα αυτό Το να έχουν μπει όλα μέσα. Ναι, και το πολύ κουρασμένο και το δεν ξέρω κι εγώ πώς αλλιώς να το πω. Ναι. Εγώ το βλέπω στον εαυτό μου. Μα και Πολύ. εγώ το βλέπω από αυτά που Αλλά όχι, πιστεύω ότι δεν έχει χαλάσει από τη δίαιτα το πρόσωπό μου, ούτε η ψυχολογία μου, ούτε τίποτα. Πάμε γερά, Ναι, δεν πέφτει η ενέργεια. Είναι αυτό εξαιρετικά σημαντική η ψυχολογία. Σίγουρα. Ίσως και στο... Και θες να πεις ότι εγώ δεν είμαι τώρα, δηλαδή, όχι, είμαστε ανεβασμένοι. Εξάλλου είναι tag life, πώς λέγεται. Ποιο? Tag. Tag life, η ζωή του προ είναι tag life. Εννοείται αυτό. Έλενα, θέλω να μας πεις δύο πράγματα για αυτή την άλλη ενασχόληση που έχεις, που είναι σχετική με το χώρο, που φτιάχνεις τα δικά σου τα μαγιό. Γιατί και το μαγιό του Χρήστου είχε ξεχωρίσει στους αγώνες του Νοεμβρίου. Το δικό σου το πράσινο μαγιό το Μάιο ήταν δικό σου. Ναι. Και αυτό ήταν κάτι διαφορετικό όσον αφορά το χρώμα και τη στυλπνάδα έτσι που έβγαζε. Για πες μας λίγο για αυτή την ενασχόληση. Να συμπληρώσω και της Αναστασίας της Παπουτσάκη τα δύο τα μαγιό. Είναι δικά μου που φορούσε στο Πανελλήνιο και στο Diamond Cup. Δεν το ήξερα. Το μάθαμε και αυτό. Άρα για όποιον ενδιαφέρεται, τα μαγιό της Έλενας φέρνουν κάρτες Pro και Tag Life Pro. Αυτό το ξεκίνησα, όταν ξεκίνησα να κατεβαίνω σε αγώνες, έψαχνα να βρω κάποια στην Ελλάδα να φτιάχνει μαγιό. Πήγαινα σε μοδίστρες από εδώ και από εκεί και δεν μου άρεσε η δουλειά. Το πήρα λοιπόν σκέτο και λέω άστο, θα το στολίσω εγώ. Αρχίζοντας να το στολίζω, είδα ότι μ' άρεσε και έτσι λέω γιατί να μην μάθω να κάνω και κάποια μαθήματα πατρών και να αρχίσω για να μπορέσω να το φτιάχνω εξ ολοκλήρου μόνη μου. Πάντα μου άρεσε να δουλεύω με τα χέρια μου, θεωρώ ότι είναι κάτι πολύ δημιουργικό και μου αρέσει το ότι το κάνω, το προσαρμόζω σε κάθε αθλητή και αθλήτρια, δηλαδή δεν έχω κάποια στάνταρ. Άμα κάποια κοπέλα το θέλει πιο ψηλό, μεσό, πιο χαμηλό κάβαλο, να της τονίζει κάποιο άλλο σημείο του σώματός της, το κάνω για αυτήν. Λεπτομέρειες που έχουν σημασία για κάποιον, ενώ για έναν διαφορετικό μπορεί να μην ταιριάζουν. Ακριβώς, ακριβώς. Και μπορούν να σε βρουν πού οι αθλητές για αυτή τη δουλειά? Προς το παρόν μέσω του προσωπικού μου προφίλ στο Facebook και στο Instagram, και μπορούν να μου στέλνουν. Ωραία, στέλνετε ένα μηνυματάκι για να πάρετε τα μέτρα για το μαγιό. Είπαμε για το Χρήστο και τη συνεργασία μέσω του Muscle Club για τη Superior. Εσύ είσαι εξ ολοκλήρου στο Muscle Club. Είμαι στο Muscle Club με τον Τάσο Μισαηλίδη και τον Θανάση τον Λιχαντόπουλο. Με βοηθάνε πάρα πολύ και αυτό που μου αρέσει πιο πολύ απ' όλα είναι αυτή η αίσθηση της ομάδας που έχουν, που δεν νιώθω ότι πάω μόνη μου ουσιαστικά στον αγώνα, ότι έχω μια πολύ δυνατή υποστήριξη. Και μιας και ήρθαν και τα λόγια εκ παραδρομής για τον αγώνα, πάμε για Μάλτα. Πάμε για Μάλτα, που ο αγώνας μου είναι την Κυριακή του Πάσχα. Σίγουρα στο Πανελλήνιο και μετά θα δούμε τι άλλο θα φέρει. Είχα κάνει μια ερώτηση αν θέλει και η Έλενα να ζαβουτσάνει μια κάρτα. Να τις κάνετε ζευγάρι, να τις ζευγαρώσετε τις κάρτες. Θα πάμε, δηλαδή... Θέλουμε να το κυνηγήσουμε. Πάντα πάμε για το καλύτερο. Εννοείται ότι. Όχι, άσε με τώρα τα δικηγορίστικα, τα πάντα πάμε για το καλύτερο. Εννοείται ότι αυτό προσπαθώ. Είναι ο στόχος. Αυτός είναι ο στόχος. Το αν θα γίνει τώρα, αν θα γίνει σε 3 μήνες ή αν θα γίνει σε 1-2 χρόνια, δεν εξαρτάται από μένα. Εγώ κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Βάζω τα δυνατά μου σε κάθε μου προετοιμασία. Και αυτό που με χαροποιεί πάρα πολύ που είπες και εσύ πριν σε αυτή την προετοιμασία είναι ότι έχω ξεπεράσει κατά πολύ την προηγούμενη μου εμφάνιση. Και πάω για κάτι καλύτερο. Κατά πολύ. Δηλαδή, προχθές έκανα ένα comment ανάλογο σε μια φωτογραφία σου και δεν το λέω για... Δεν νομίζω ότι έχεις ανάγκη να το ακούσεις, αλλά
είναι κάτι που και ο Χρήστος έβγαζε στον προηγούμενο σου τον αγώνα, που ήταν όλα ήταν σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο, και αυτά που βλέπω από εσένα είναι σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Θυμάσαι, Χρήστο, σου είχα πει, ξέρω εγώ, το ποζάρισμά σου, το τραγούδι που επέλεξες, πράγματα πολύ άλλα και πολύ, ας το πω, ξένα, και ίσως να αδικό κόσμο με το ξένα, αλλά είναι πολύ όμορφα να τα βλέπεις. Είναι πολύ όμορφα να τα και ας κάνω και αυτή την ερώτηση. Το τραγούδι και το ποζάρισμα, επειδή σε βλέπω που γράφεις στο Facebook ότι προπονείς κόσμο, βοηθάς κόσμο διατροφικά και προσθέτεις το ποζάρισμα και τη βοήθεια σε αυτό, πώς το δουλεύουμε τελικά? Το ποζάρισμα θεωρώ ότι καταρχάς ότι είναι ό,τι πιο σημαντικό. Είναι το τελευταίο κομμάτι του παζλ που θα προσθέσεις για να παρουσιάσεις τη σκληρή δουλειά που έκανες, έτσι. Είναι, πιστεύω, πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι της προετοιμασίας ενός αθλητή. Γιατί τι νόημα έχει άμα έχεις κάνει όλη τη σκληρή δουλειά και έχεις ένα πολύ καλό σώμα και δεν μπορείς να το δείξεις. Και δεν μπορείς να το δείξεις, ναι. Ή αντιθέτως το κρύβεις ουσιαστικά. Δεν πρέπει να γίνεται αυτό και ξεκινάει σίγουρα η προετοιμασία για το ποζάρισμα. Υπάρχουν άνθρωποι που το έχουν, να το πω και έτσι, έμφυτο. Που Ναι, έχουν την κίνηση στο σώμα τους, ελέγχουν τους μυς τους καλύτερα. Σίγουρα η προετοιμασία για έναν αγώνα για το ποζάρισμα πρέπει να ξεκινάει. Δηλαδή, εγώ ξεκινάω πάντοτε γύρω στις 8 με 10 εβδομάδες πριν τον αγώνα, που αρχίζει το σώμα μου και διαμορφώνεται κοντά σε αυτό που θα βγει στο τέλος, και μπορώ να δω ουσιαστικά τους μυς μου και πού χάνω και τι πρέπει να δείξω παραπάνω ή να κρύψω. Και δουλεύετε σε ας το πούμε, καθημερινή βάση. Είναι πολλές, τουλάχιστον δηλαδή μισή ώρα τη μέρα, ποζάρισμα πρέπει να γίνεται. Είναι σίγουρα πρέπει να γίνεται. Και ειδικά αν δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος να καθοδηγήσει, πρέπει οπωσδήποτε να βρεθεί ένας άνθρωπος ο οποίος να βοηθάει τους αθλητές. Και σίγουρα αυτό δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να έχει, και εγώ νομίζω ότι είσαι ο πρώτος που βλέπω και να λέει ότι και να το προσφέρει, ας πούμε, σαν βοήθεια στους... Μα σίγουρα είναι το τελευταίο κομμάτι του παζλ. Γιατί να λείπει? Γιατί είναι κάτι το οποίο δεν... και είναι ευχάριστο. Είναι αυτό έχουμε διαθλητές που είναι καλοί και με τον τρόπο που ποζάρουν δεν δείχνουν σωστά το σώμα τους. Και είναι αυτό που λέγαμε, που είπαμε λίγο πριν, ότι είδαμε κάποια πράγματα τα οποία ίσως ήταν λίγο ξένα όσον αφορά το δικό μας, τις δικές μας παραστάσεις, αυτά που βλέπουμε στην Ελλάδα στο χώρο του bodybuilding. Λέμε τώρα για το ποζάρισμα, okay. Για τους άντρες ίσως μπορεί να γίνει πιο δύσκολο στην κατηγορία την Classic, που είναι μια κατηγορία που θέλει και αυτή ένα πιο ειδικό ποζάρισμα, και θυμάμαι στον αγώνα του Νοεμβρίου ήταν ένας Ισπανός πάρα πολύ, που έκανε πόζες έτσι, ας πούμε, στην Classic. Στις γυναίκες το ποζάρισμα πιστεύω ότι είναι ακόμα πιο... Είναι αρκετά δύσκολο. Ευτυχώς βλέπω ότι πολλά κορίτσια, ειδικά στην κατηγορία μπικίνι, προετοιμάζονται και κάνουν ποζαρίσματα. Ευτυχώς οι γυναίκες, τουλάχιστον στο μπικίνι και στο figure, δεν έχουν ατομικό ποζάρισμα με τραγούδι, αλλά κάνουν το T-walk, όπου πάνε μπροστά και κάνουν 4 πόζες, όπου πρέπει να προβαριστεί και να ξαναπροβαριστεί ώστε να φαίνεται ανέμελο και εύκολο. Που μόνο αυτό δεν είναι. Και εκεί βέβαια στις γυναίκες ίσως παίζει παραπάνω ρόλο το τι μαγιό θα φορέσουν και το πώς θα το ταιριάξουν με το... Ναι, στις γυναίκες, ειδικά πιστεύω σε όλες τις κατηγορίες γυναικείες πλέον, έχει σημασία και το μαγιό και το μακιγιάζ και το πρόσωπο. Όλα έχουν τη σημασία τους και όλα μετράνε στο τελικό αποτέλεσμα. Άρα, για όποιον νοιάζεται για την εικόνα του, μαγιό στην Έλενα, ποζάρισμα στο Χρήστο. Παιδιά, πριν κλείσουμε αυτή την μικρή μας τη συνέντευξη, θέλω να σας ρωτήσω κάτι τελευταίο, το οποίο σχετίζεται με τα πράγματα τα πιο απλά που κάνουμε εμείς που μπαίνουμε εντελώς ερασιτεχνικά στο γυμναστήριο. Θα ήθελα μία συμβουλή από το Χρήστο προς τα παιδιά που μας ακούν. Όποια συμβουλή νομίζεις ότι είναι
έτσι, η πιο χρήσιμη, όχι η πιο σπουδαία αναγκαστικά, η πιο χρήσιμη για τα παιδιά που μας ακούν, για όποιο ζήτημα νομίζεις και αναφορά, από συμπληρώματα, προπόνηση, διατροφή, ο τρόπος σκέψης για το άθλημα, και άλλη μία για τις κοπέλες από την Έλενα. Λοιπόν, εγώ δεν θα πω ούτε για προπόνηση, ούτε για διατροφή, ούτε για συμπληρώματα, ούτε τίποτα. Θα πω ότι γενικά όποιος έχει επιλέξει, έχει κάνει την επιλογή να μπει στον χώρο του bodybuilding, σίγουρα παίζει μεγάλο ρόλο το να πιστεύει στον εαυτό του. Γενικά υπάρχει για έναν περίεργο λόγο μια μεγάλη αρνητικότητα πλέον στο bodybuilding. Δεν ξέρω γιατί, είναι πολύ κακό αυτό, αλλά δυστυχώς πιστεύω ότι το περισσότερο κακό έχουν προκαλέσει τα social media, που οι περισσότεροι πίσω από μια οθόνη είναι λίγο πιο σκληροί από όσο θα έπρεπε. Τέλος πάντων, θα ήθελα πραγματικά όποιος θέλει να μπει στον χώρο να πιστεύει στον εαυτό του, να μην ακούει κανέναν, να έχει ένα όνειρο το οποίο να προσπαθεί καθημερινά να το επιτύχει. Μπορεί να μην γίνει ποτέ, δεν έχει σημασία. Θα φτάσει όμως όσο πιο κοντά γίνεται σε αυτό το όνειρο. Και καλό θα είναι τα όνειρα να είναι πολύ ψηλά και στόχοι να είναι όσο ψηλότεροι γίνεται. Αυτό. Και κάθε μέρα να κοιμάται και να ξυπνάει με αυτό το όνειρο. Τίποτα άλλο. Δηλαδή δεν χρειάζεται κάτι άλλο. Όλα από αυτό ξεκινάνε και από εκεί και πέρα ο δρόμος θα βρεθεί. Να. Έλενα, εσύ. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι... Για τις κοπέλες πιστεύω ότι είναι διπλά δύσκολο, έτσι, Ναι. να ασχοληθούν με το γυμναστήριο και με τα βάρη και Ναι. με τα βάρη. Τέλος πάντων, με τέτοιου είδους προπονήσεις. Εντάξει, εγώ αυτό που πιστεύω, πολλές κοπέλες θέλουν την εύκολη λύση. Δυστυχώς δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει το να φάω πίτσα και να γίνω ταυτόχρονα κομμάτια και να μην έχω κυταρίτιδα. Θα πρέπει να κάνεις δίαιτα, η οποία θα είναι βαρετή. Θα πρέπει να κάνεις αερόβιο, το οποίο θα είναι ακόμα πιο βαρετό. Αλλά αν αυτό που είπε και ο Χρήστος, αν πιστεύεις σε σένα και έχεις ένα στόχο, είτε αυτός είναι αγωνιστικός, είτε αυτός είναι απλά να βγεις το καλοκαίρι στην παραλία, δεν είναι θα πρέπει να κοπιάσεις γι' αυτό. Ό,τι δίνεις, παίρνεις. Ναι, σωστό. Και ήθελα να κάνω πλάκα, να σου πω για το Snapchat και την αερόβια, ότι με το Snapchat δεν είναι ποτέ βαρετή η αερόβια. Snapchat κάνω μόνο όταν κάνω αερόβια. Αλλά θα το προσπεράσω, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό που λες. Είναι πολύ σημαντικό να το ακούμε από έναν άνθρωπο θηλυκού γένους, να σου λέει για το στένος σου ότι ξέρεις πρέπει να βρέξεις κόλλο για να πιάσεις ένα ψάρι. Κάτι πήγες να πεις σε... Δεν πήγα να πω κάτι, απλά το θέμα είναι ότι ο δρόμος έχει χαραχθεί από τη δεκαετία του 70, ο συγκεκριμένος δρόμος. Είναι μια συνταγή η οποία πετυχαίνει και έχει φτιάξει μέχρι και αθλητές που έχουν πάρει το Ολύμπια. Δεν υπάρχει κάτι πιο εύκολο. Δεν υπάρχει εύκολη λύση. Δεν υπάρχει η Κυριακή του 5 λεπτού, η διατροφή της εβδομάδας. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει ευχάριστη, ας το πούμε. Σίγουρα, ναι, εντάξει, πλέον υπάρχουν και προϊόντα τα οποία είναι κάνουν τη διατροφή πιο ευχάριστη. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν θα πεινάσεις, δεν θα κουραστείς, Σίγουρα το να φτάσεις σε ένα επίπεδο και όσο πλησιάζει ο αγώνας, εκεί φαίνεται το πόσο εσύ εισαγωγικά καλός αθλητής είσαι. Εκεί φαίνεται το πόσο η αντοχή στον εγκέφαλο ή μάλλον καμιά φορά χρειάζεται και το να είσαι, να το πω έτσι, και λίγο καθυστερημένος στο κεφάλι. Ναι, όχι, είναι αλήθεια. Ας πούμε μια καλή λέξη, αναίσθητος. Όχι, ναι, όχι, έτσι είναι η αλήθεια, γιατί που να μην σε ενδιαφέρει το τι θα περάσεις, το τι θα γίνει αύριο, τι θα γίνει στην προπόνηση, τι θα γίνει μετά την προπόνηση, και να έχεις ένα στόχο και να τα αναιρείς ουσιαστικά, να μην σε ενδιαφέρει τίποτα άλλο εκτός από αυτό. Δεν είναι εύκολο, ειδικά στο τέλος της προετοιμασίας. Αυτό, και δεν είναι σίγουρα ευχάριστο. Δεν είναι ευχάριστο όπως νομίζουν μερικοί. Κάτι λέγαμε πριν όταν πίναμε καφέ και δεν θα την κλείσω τη συνέντευξη ακόμα, και θα πάρω πάλι την πάσα, γιατί πάλι είπε κάτι ωραίο η Ελένη που έλεγες για το γυμναστήριο, ότι πρέπει να κάνουμε και σήμερα προπόνηση και ότι πρέπει να πάω οπωσδήποτε. Ναι, γιατί δεν βρίσκαμε να δούμε σήμερα 25 Μαρτίου που θα κάνουμε την προπόνηση. Και βλέπετε τώρα από δύο άτομα τα οποία είναι φτασμένα σε ένα επίπεδο, δεν κάθονται να σας πούν σήμερα έλα μωρέ και δεν κάνω προπόνηση και σιγά. Πιστεύω ότι δεν περνάνε ούτε στο άλλο άκρο
της τρέλας με την προπόνηση, με το γυμναστήριο. Όχι, δεν θα πάω ταξίδι για να μην χάσω προπονήσεις κτλ. Εντάξει. Οκ. Πάω στο σώτσο. Αλλά σας λένε αλήθεια σε αυτά που λένε, διότι πριν όντως ασχοληθήκαμε για να κοιτάξουμε να δούμε πού θα κάνουμε σήμερα προπόνηση 25η Μαρτίου. Και αυτό δείχνει κάτι πάρα πολύ σημαντικό για την ποιότητα αυτών των παιδιών, για την ποιότητα εκείνου που θέλει να δει με σεβασμό πρώτα στον εαυτό του και έπειτα στην προσπάθειά του και το κυνήγι του στόχου του, ότι πρέπει να κάνουμε αυτό που λέει ο Χρήστος, να κυνηγάμε τα όνειρά μας και να κάνουμε αυτό που λέει η Έλενα, το there is no easy way out. Πρέπει λίγο να προσπαθήσουμε. Αν το θες, το κάνεις, δικαιολογίες όλοι μπορούν να βρουν και πολλές. Όλοι έχουν προβλήματα, όλοι έχουν άγχη, αλλά πιστεύω ότι αν θέλεις, το κάνεις. Δεν έχω τρόπο να πάω στο γυμναστήριο, μα θες θα τον βρεις ή θα βγεις έξω. Ναι. Δεν έχω χρόνο να μαγειρέψω, θα βρεις κάποιο τρόπο, κάποιος να στα φτιάχνει ή να τα παραγγέλνεις κάπου να στα φτιάχνουν στεγνά. Πάντα υπάρχει τρόπο. Στο KFC, ας πούμε. Λιπρίστ, KFC. Θα κάνω μια τελευταία αναφορά στο Instagram για αυτό που λες και βλέπεις και παρακολουθείς μετά στο Instagram άτομα που έχουν ένα χέρι, άτομα που αντιμετωπίζουν διάφορα προβλήματα και όμως κάνουν την προσπάθειά τους και έτσι πρέπει να παραδειγματιζόμαστε. Είναι καλός ο παραδειγματισμός από άτομα που ίσως να μην τα αγγίξουμε και ποτέ. Να ευχαριστήσουμε τα παιδιά γιατί πρέπει να πάμε και για προπόνηση. Χρήστο, καλή συνέχεια στο off-season σου. Έλενα, καλή επιτυχία στους αγώνες σου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που διαθέσατε σήμερα. Να είστε καλά και εύχομαι τίποτα, μόνο να είστε πολύ δυνατοί για τη συνέχεια. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Για την κάμερα του bodybuilders.gr, Χρήστος Πιστόλιας και Έλενα Τζαβιτσάνη.